Κι άλλος, πρικισμένος. Πρικισμένοι και οι δύο. Εντάξει είμαστε. Σταπών. Κάτσε λίγο να ξεκουραστείς. Κάτσε. Δεν κουράζεται αυτός ο Κάτσε ρε, Ο Καράβλας δεν κουράζεται. Ο Καράβλας είναι εγώ πότε. Το Τζόρτζεφης μου θυμίζει. Εντάξει είμαστε ρε, το μούλανε στη φάπα. Εντάξει είναι αυτό. Έτσι ξεκινάει. Τι γέλιο είναι αυτό που έγινε, φίλε. Φοβερό. Άκου. Εντάξει είμαστε. Ναι, εντάξει, άντε, ρε. Σταμάτα, είπαμε. Πες ότι είναι ευγενική χορηγία. Κάτσε, άστα τα κουμπιά αυτά, εσύ. Περίμενε, μην πέτα. Όχι, κάτσε ρε και εσύ, σταματήστε. Κλείσε το θέμα. Συμμαζέψου λίγο. Έλα, πάτα τα φρύδια σου μέσα. Δεν τρέπεσαι, σε βλέπει ο κόσμος. Ο τριχωτός εκδικητής. Ρε το Μίτσα τη μεταμόρφωση. Πού να δείτε, με τον Παναθηναϊκό τι έχω να σας δείξω. Με τους άλλους. Δεν λέμε, ο Μίτσας, ένα παιδί. Άλλη υπερπαραγωγή. Λοιπόν, πάμε σε γράμμες. Έλα, καλησπέρα. Κουρεύεσαι, ρε. Ναι. Συστρία σου. Έχει μια ελιά στην πλάτη. Ναι. Και ένα κόλλο φανταστικό. Εκεί που κάνεις λεύκαση στον πάτο σου κουρεύεται. Ας τις θείες, μην μπερδεύεις, με τον ίδιο θα μιλάς. Όχι, με τη θεία το εγώ θέλω. Που τον πήγε για πρώτη φορά στις πουτάνες και δεν μπορούσε να γαμίσει. Καλησπέρα. Στις συνάδελφούς τους. Ναι, να μην βρίζουν. Πήγε εκεί που δούλευε, τον πήγε. Εκεί. Καλησπέρα, Άκη, καλησπέρα, Τάκη. Γεια σου και εσένα. Παοκτής από Αθήνα. Ναι. Το όνομα. Λοιπόν, παιδιά, θέλω να μιλήσουμε για τον αγώνα χωρίς βρισκές. Θα μιλήσουμε Πάμε, ωραία. όχι, ρε, πάμε. Άμα εμείς Κέρδισε δίκαια ο Ολυμπιακός τον ΠΑΟΚ. Ναι. Ακόμα και για κάποιες φάσεις που διαμαρτύρονται για τον Αρετόπουλο. Θα πούμε πιστεύω η ζημιά έκανε κάποια λάθη ο Ήβιτς. Η ζημιά έγινε εκεί. Αλλά εγώ θέλω να σταθώ στα καπνογόνα που πέσανε. Τι. Και αυτό με τα καπνογόνα που έγινε θα υπάρξουν αντίπεινα αντιστοίχως πάνω στην Τούμπα. Και η ομάδα του Ολυμπιακού θα σηκωθεί να φύγει. Και δεν είναι ωραίο να γίνεται. Κάτσε και εμείς. Να μιλήσω εγώ τώρα. Έχουμε άντρες, είμαστε νταΐδες, παγκοσμίδες. Κάτσε, επειδή είσαι άντρας. Άκου, επειδή είσαι άντρας. Έπεσε κανένα καπνογόνο μέσα. Πες μου. Έπεσε κανένα καπνογόνο μέσα. Ήταν ατμόσφαιρα αυτή παιχνιδιού, εμείς πάνω δεν είμαστε έτσι. Ρε, είσαι σοβαρός. Ρε, άκου τώρα, δηλαδή παίρνεις τηλέφωνο. Κάτσε, άστρα λίγο. Παίρνεις τηλέφωνο και λες να μιλήσουμε έτσι όπως πρέπει, δεν θες να βρεις και αντρικά και πατελονάτα. Και τι μου λες, επανέλαβε να δούμε το. Άκου. Πες το αντρικό, το πατελονάτο όπως το εννοείς εσύ και μετά θα το πούμε κι εμείς. Για να σε χαρακτηρίσουμε. Άσε μας μωρέ, θα πείτε βλακίες, κολόγαυροι. Ναι, έτσι. Μπράβο, μάγκες. Πήρατε μία γεύση από το Αντριλίκι, τον Παοκτζίνο. Εντάξει, άλλο αυτό. Πήρατε μία γεύση. Ακούμε, σε παρακαλώ. Ένα λεπτό. Από το Αντριλίκι, τον Παοκτζίνο. Εντάξει, ρε, ξεφτυλίστηκε. Το πατελονάτο που είπε. Ναι, απλά το λέω στον κόσμο. Λοιπόν, έλα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλα, φίλε μου, πες. Παναθηναϊκός είμαι. Ναι. Τι πήρες να κάνεις εδώ τώρα. Με τη Βέρεια σήμερα δεν τα πήγαμε καλά. Εντάξει, και τι πήρε, έλα σου πω. Μιλάει, άσε να πήρε και να δούμε τι πήρε. Παιδί μου, ξέρω εγώ. Αποχώρησε το τηλέφωνο. Παναθηναϊκός. Άκου. Πες ρε φίλε, τι λες. Πες αγόρι μου. Πες τι λες. Με τη Βέρεια δεν τα πήγαμε καλά, αλλά στο Καραϊσκάκι πάλι 0. Θα κλάσετε κανένα αρχίδι και στο Καραϊσκάκι. Γεια σου, εντάξει αγόρι μου. Εντάξει. Όπως κλάσανε και οι άλλοι. Το είπες στον πόνος, το είπε. Τον είπες, όλα. Άκου, έτσι μου έλεγες και παραμονή του αγώνα Ολυμπιακού Παναθηναϊκού στο μπάσκετ. Ναι. Και έφαγες 25, συν 15. Έλα ρε, εσείς. Κοιτάξτε, είναι και ποιοι τα λένε. Είναι. Το έχω το τηλέφωνο του. Πάρε. Περίμενε. Ένα λεπτό δώσε μου, μόνο ένα λεπτό. Μην κάνεις λάθος. Όχι, το μέσα. Έλα, Λιονέλ. Άμα θα έρθουν κάτω στην Μπαρσελόνα, θα πάτε 10 γκολ, ρε. Τα ακούς. Διαλέξτε τάφο, γατάκια. Εντάξει είμαστε. Όχι, το έχω στη γραμμή ακόμα. Δεν μπορεί και να γίνει, μου λέει. Εντάξει, ο Μέση είναι σοβαρός, δεν είναι κανένα πρόβλημα. Έλα, τα λέμε άλλη ώρα.
Ποιο να πάρουμε. Πού να πάρουμε τώρα, Ρονάλντο. Άσε να παίρνουν αυτοί. Ναι. Και μετά κολλητά εμείς. Ναι, όχι. Μόλις παίρνετε εσείς εμάς, θα παίρνουμε εμείς Ρεάλ, Μπαρτσελώνα. Ναι. Κάτσε, αν δεν έχει να... Μ' ακούς τώρα. Ακούμε. Ναι. Ναι. Παναθηναϊκός είμαι εγώ. Ναι. Τον Παναθηναϊκό τον καταφέραμε κάτι πιωμένοι σαν τον προηγούμενο και τον Ολυμπιακό κάτι έδωμα σαν και εσάς. Ωραία, εσύ πες μας τι έχεις κάνει για τον Παναθηναϊκό που τον έχεις συντηρήσει, που υπάρχεις. Δεν σ' άκουσα καθαρά. Εσύ, όχι, κάτσε εδώ γιατί χαρακτηρίζεις. Λοιπόν, πες μας εσύ για τον εαυτό σου. Είπες για μας, είπες και για τον άλλον. Λες πριν ότι... Εσύ πες για τον εαυτό σου, ρε αγόρι μου. Πες για τον εαυτό σου τι έχεις κάνει εσύ για την ομάδα σου, για τον εαυτό σου, για τον ίδιο. Πες. Λες πριν ότι εσείς μιλάτε στα ίδια. Χρέωσες, δεν χρέωσες. Άστο τι λέω πριν. Εγώ τι λέω, ξέρω τι λέω. Χρέωσες. Πες εσύ τι είσαι που χρεώνεις, τι έχεις κάνει για την ομάδα σου, τουλάχιστον. Εγώ τι έχω κάνει για την ομάδα μου. Ναι, εσύ έστω και ψέματα. Όπως ψέματα χρεώνεις. Πες και ψέματα για τον εαυτό σου. Φωνάζεις και δεν ακούγεσαι καλά. Ναι, ρε αγόρι μου, ό,τι είναι να ακούς, τα ακούς. Πες μας εσύ, θα σου πω εγώ χαμηλόφωνα, τι έχεις κάνει για τον εαυτό σου, έστω και ψέματα, όπως ψέματα χρεώνεις. Τι έχεις κάνει για την ομάδα σου, που είσαι καλός Παναθηναϊκός εσύ, πες μας. Λοιπόν, εγώ τι έχω κάνει για την ομάδα μου. Ναι. Εγώ δεν φεύγω από το γήπεδο σαν κότα. Ποτέ. Ποιος έχει φύγει σαν κότα. Εσείς. Άντε, γεια! Είσαι απελεφάρα, ψεύτη. Ομάζω στην ομάδα από το χέρι, τους παίκτες, του Παναθηναϊκού, τους υπόλοιπους και σηκωθήκατε και φύγατε. Επειδή χάνατε. Έλα με τον ψεύτη, ρε. Ο Δωμάζος. Ψεύτη. Σκληρέ. Καλησπέρα. Ναι. Έλα. Και έλα φίλε, καλησπέρα. Με θυμάστε, είμαι ο Παοκτής με τις μετοχές στον Ολυμπιακό. Τι κάνετε. Με τι? Τι είναι αυτός. Είμαι ο Παοκτής με τις μετοχές στον Ολυμπιακό. Τι μετοχές έχεις. Στην Τζαπού. Ρε, μήπως είσαι ο Παοκτής. Δεν έχεις όλο το κεφάλαιο. Πάρτο το κεφάλαιο. Να το. Δεν έχεις, μην μπερδεύεσαι με μετοχές. 100% είσαι. Βραστά κι άλλα από εδώ πέρα καμένη. Βραδιάτικα. Τι να μην βρίσω, δεν το κάθε καμένο τώρα εδώ πέρα από δίκτου. Ρε, μήπως είσαι ο Παοκτής με το δικέφαλο που σου δώσα το μπουτσοκέφαλο. Πάτε μπρος. Τώρα μπαίνουν μπρος τα μηχανήματα. Καλά, δεν θέλετε. Πάρε και μια μετοχή. Ανθρώπους, θέλετε εδώ αυτή πέρα. θα κάνει... Έλα. Δεν τον βλέπω. Έλα, ο σάτυρος. Τον έχω εγώ εδώ. Πάρε και αυτό να είναι. Πολάνκα. Εντάξει είμαστε. Only you. Ρε Ζήλια. Πέμπτη αγωνιστική. Πόσο είναι, έκτη πια είμαστε. Είστε 7, πάλι 40 βαθμούς, πάλι 30, πάλι 20. Κατά τα άλλα ο Μελισσανίδης... Άστα τα Κατά τα άλλα ο Μελισσανίδης συμφώνησε με τον Υπουργό να ανοίξει δίρα 4. Έλα, ρε. Να δούμε και αυτά τα πράγματα, να τα δούμε όλα.